Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Focus, γεια σας. Ένα ακόμη ενδύμο Πειραιά μαζί σας και κυρίως ένα ενδύμο Πειραιά που αφορά πλέον όλη την περιφερειακή ενότητα, αφού έχουμε καλεσμένο κοντά μας στο στούντιο τον κύριο Γιώργο Πατμίου Κατακουζινό, συνάδελφο και υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο για το Πέραμα. Κύριε Πατμίου, καλώς ήρθατε. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Φυσικά είναι λίγο περίεργο, γιατί εμείς μάλλον κάνουμε συνεντεύξεις, δεν δίνουμε. Αλλά σήμερα, όπου η πραγματικότητα, η καθημερινότητα του Έλληνα έχει οδηγηθεί σε αυτό το σημείο που γνωρίζουμε όλοι, θα πρέπει και εμείς, ως άνθρωποι που γνωρίζουμε το πολιτικό γίγνεσθε, να αποφασίσουμε να πούμε ένα stop, ως εδώ. Θα πρέπει να αφήσουμε λίγο την πένα, να βγούμε στον δρόμο, να συναντήσουμε τους ανθρώπους της γειτονιάς μας, της πόλης μας που αγαπάμε, να τους κοιτάξουμε κατάματα και να τους πούμε εμείς είμαστε εδώ, φεύγουμε από τα γραφεία μας. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βήμα για να βοηθήσουμε δύσκολες περιοχές όπως είναι αυτή του Περάματος, που έχω τη χαρά και την τιμή σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές να είμαι υποψήφιος με ένα νέο συνδυασμό, με νέους ανθρώπους, με όραμα, τόλμη, γνώση, πάθος, διάθεση για να αλλάξουν το κατεστημένο, το πολιτικό status quo του Περάματος. Οι νέοι άνθρωποι, νέα πορεία, ο υποψήφιος δήμαρχός μας, ο Θοδωρής ο Τερζής, άνθρωποι με πείσμα, θέληση, επαγγελματίες, επιτυχημένοι στους χώρους τους, άνθρωποι που γνωρίζουν πολύ καλά την πραγματικότητα της πόλης. Αποφασίσαμε να ενωθούμε όλοι μαζί, μια γροθιά, για να πούμε stop σε αυτή την αποξένωση της πόλης του Περάματος, που βιώνει ο Περαματιώτης και η Περαματιώτισσα καθημερινά. Το Πέραμα δυστυχώς είναι μια πόλη η οποία έχει απαξιωθεί πάρα πολλά χρόνια τώρα. Κύριε Οικονομίδη, γνωρίζω ότι αγαπάτε και έχετε αρθρογραφήσει πολλές φορές για την πόλη. Γνωρίζετε ότι δυστυχώς μια κεντρική πολιτική εξουσία, η οποία έχει πραγματικά στραγγαλίσει την τοπική αυτοδιοίκηση, έχει οδηγήσει και τον Δήμο Περάματος σε αδιέξοδο. Ναι. Εγώ ήθελα να πω το εξής, ότι πριν περάσουμε στα προβλήματα του Περάματος, τα οποία οπωσδήποτε είναι πολλά και όπως πολύ σωστά λέτε είναι προβλήματα που έχουν στραγγαλίσει αυτή την πόλη, θέλω να κάνω μια παρατήρηση, να πω ότι για τους φίλους τηλεθεατές που ενδεχομένως είναι από άλλες περιοχές και δεν σας ξέρουν, ότι επί σειρά ετών ασχολείστε με τα κοινά υπηρετώντας, όχι εκτιθέμενος ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος όπως τώρα, αλλά υπηρετώντας από τα γραφεία τύπου του Δήμου Περάματος. Αυτή είναι μεγάλη αλήθεια. Έχω την χαρά να γνωρίζω τη χαρά και τη θλίψη μαζί. Να γνωρίζω τον Δήμο Περάματος από το 1997. Όχι απλά γνωρίζω τα προβλήματα της πόλης. Δυστυχώς έχω πολλές φορές συγκρουστεί με τα κατεστημένα, είτε αυτά προέρχονται από την κεντρική εξουσία, είτε αυτά προέρχονται από την τοπική κοινωνία. Και γι' αυτό ακριβώς αυτή τη φορά αποφάσισα να μην διαβώ έναν εύκολο δρόμο, μιας εύκολης εκλογικής διαδικασίας, που για μένα θα ήταν μια εύκολη υπόθεση, αλλά να μπω στο δρόμο των δύσκολων, με μπροστάρι τον Θοδωρή τον Τερζή και τους νέους ανθρώπους που είναι και βοηθούν σε αυτή την προσπάθεια, για να χτυπήσουμε το κακό από τη ρίζα στο Πέραμα. Το Πέραμα δυστυχώς δεν απαξιώθηκε μόνο από την κεντρική εξουσία. Απαξιώθηκε και από δημοτικές αρχές, οι οποίες αναλώθηκαν σε πράγματα τα οποία δεν είχαν ιδιαίτερη σημασία για την πόλη. Όπως? Δεν χρειάζεται νομίζω να αναφερθώ ούτε σε ονόματα, ούτε σε πεπραγμένα. Εξάλλου νέοι άνθρωποι, νέα πορεία. Δεν έχουμε κανέναν εχθρό. Για μας το Πέραμα εχθρός είναι τα προβλήματα της πόλης
Και δυστυχώς το μεγαλύτερο πρόβλημα, η ανεργία, η κοινωνική αλληλεγγύη, η κοινωνική συνοχή, το σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Περαματιώτης. Σήμερα, νομίζω το γνωρίζετε, έχουμε φτάσει στο σημείο οι 330 άνθρωποι που ήρθαν το 1920 και πρωτοκατοίκησαν το πέραμα, 320 άνθρωποι, Κωνσταντινοπολίτες. Σήμερα το πέραμα επίσημα έχει 25.000 εγγεγραμμένους και γύρω στους 50.000 ανθρώπους που κατοικούν στην πόλη. Οι οποίοι βιώνουν πραγματικά, πιστέψτε με, ένα κοινωνικό αποκλεισμό ο οποίος δεν έχει να κάνει με αυτό το οποίο πρεσβεύει η πόλη. Η πόλη είναι η πόλη της ναυτοσύνης, του πολιτισμού, μιας ιστορικής συνέχειας, της οποίας δυστυχώς την ξεχάσαν πολλοί στα γραφεία τους. Οι οποίοι πολλοί ξεκινήσαμε πολλά οράματα, όταν αναλάβαν όμως τη διαχείριση του Δήμου, ξεχάσανε. Βάλανε την ιστορία της πόλης κάτω. Δεν ανεβάσανε την ιστορία πάνω. Θέλω να μου πείτε το εξής, από τις εμπειρίες που έχετε συγκεντρώσει με την θητεία σας αυτή στα γραφεία τύπου. Πιστεύετε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι κάτι εντελώς ξεχωριστό από την κεντρική πολιτική σκηνή ή είναι μία μικρογραφία της κεντρικής πολιτικής σκηνής? Κύριε Οικονομίδη, είχα την χαρά, την τύχη και την τιμή να βρεθώ δίπλα σε ανθρώπους της αυτοδιοίκησης οι οποίοι ήταν κορυφές. Το 1992 όταν ξεκίνησα από το TV Magic είχα την τιμή να γνωρίσω τη Φωτεινή της Σακελαρίδου ως δήμαρχο ζωγράφο. Αυτή η γυναίκα είχε πάθος για την αυτοδιοίκηση. Με πήρε λοιπόν όταν ο κ. Κούβελας ήταν υπουργός εσωτερικών, αν θυμάστε, και όταν συζητιόταν ο θεσμός της δευτεροβάθμιας αυτοδιοίκησης να γίνει ερετός. Έχουμε ερετό νομάρχη, που έγινε αργότερα. Εκεί λοιπόν, πολύ νέος, είπα στη δήμαρχο, ρε Φωτεινή μου, μάλλον δεν ξέρετε τι ζητάτε η δήμαρχη καμία φορά. Με κοιτάει. Μου λέει, Γιώργο, τι λες? Ζητάτε συνεχώς αρμοδιότητες. Πολύ καλά. Ζητάτε πόρους. Έχω την εντύπωση ότι το 1992 άρχισε η καμπή του ρόλου της τοπικής αυτοδιοίκησης. Διότι το κεντρικό κράτος ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις αυτοδιοίκησης. Έδωσε αρμοδιότητες. Έδωσε όμως και τους ανάλογους πόρους. Αυτό είναι. Δυστυχώς, όχι μόνο δεν δόθηκαν οι ανάλογοι πόροι, αλλά και οι αρμοδιότητες που δόθηκαν, το ίδιο το αντιφάγο κράτος, με τον τρόπο του, μη δίνοντας τους ανάλογους πόρους, αποκαθήλωσε αυτούς τους θεσμούς. Θεσμούς ήταν ουσιαστικοί για την ανασυγκρότηση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Για να μην, επειδή μπορούμε να μιλάμε ώρες για αυτό το θέμα, εγώ θα σας πω κάτι το οποίο είναι ουσιαστικό και αυτό φάνηκε στον τρόπο με τον οποίο αντέδρασαν και τα κεντρικά όργανα της αυτοδιοίκησης και η ΚΕΔΕ και δυστυχώς και ο επερχόμενος πρόεδρος της ΚΕΔΕ τα τελευταία 4 χρόνια της κρίσης, όπου δυστυχώς δεν όρθωσαν το ανάστημά τους, ενώ μπορούσαν να κρατήσουν την οικονομική λέλαπα, τα μνημόνια, τους εφαρμοστικούς, μακριά από την τοπική αυτοδιοίκηση, δεν αντέδρασαν ουσιαστικά, δεν δωράκισαν το θεσμό της αυτοδιοίκησης, με αποτέλεσμα σήμερα οργανωμένα σχέδια που λιμένονται την τοπική αυτοδιοίκηση, να θέλουν να αποκαθιλωθεί ολόκληρος ο θεσμός αυτοδιοίκησης για να μπορέσει πάρα πολύ εύκολα παρεχόμενες υπηρεσίες των Δήμων να περάσουν σε ιδιώτες. Και θα δείτε δυστυχώς, κύριε Οικονομίδη, αν τον Μάιο του 2014 δεν βγουν νέοι άνθρωποι στο τιμόνι όλων των Δήμων, σε ολόκληρη την Ελλάδα, που θα αποφασίσουν πραγματικά να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό, αυτοδιοικητικά, μη εξαρτώμενοι από την κεντρική εξουσία, τότε σίγουρα θα δείτε ότι η καθαριότητα σε λίγο θα περάσει σε ιδιώτες. Διότι απλώς αποκαθιλώνεται το θεσμό της αυτοδιοίκησης στα μάτια των πολιτών. Και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Και έχω την εντύπωση ότι εκτός τα γενικά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει κάθε πόλη ή τα ειδικά, θα πρέπει ιδιαιτέρως όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι αποφασίσουν να διεκδικήσουν το δημαρχιακό θόκο να βάλουν μπροστά και τα βασικά θέματα της αυτοδιοίκησης γενικότερα για τη χώρα μας. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας σε αυτά που λέτε. Θα ήθελα όμως να υπενθυμίσω
ότι στο παρελθόν, σε μερικές περιπτώσεις που είχαν δοθεί στην αυτοδιοίκηση υπερεξουσίες και υπερεξουσίες οικονομικές σε ορισμένες περιπτώσεις, χωρίς να αναφερθώ σε δήμους, στους οποίους τους ξέρετε, τώρα, γίνανε πράγματα και θαύματα, έτσι. Θα μου επιτρέψετε εδώ, εγώ δεν συμφωνώ καθόλου. Δυστυχώς, οι μνημονιακές κυβερνήσεις των τελευταίων ετών περάσανε αυτή την πολύ όμορφη καραμέλα στον κόσμο, ότι όλοι είμαστε εξαρτημένοι από τις λεγόμενες λαμογές, ότι τα φάγαμε όλοι μαζί. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Δεν ισχύει αυτό. Έχω την εντύπωση ότι η αυτοδιοίκηση, ιδίως στα ελληνικά δεδομένα, σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε στο 6% των ετήσιων δαπανών. Δηλαδή, σήμερα οι Δήμοι στο γενικό προϋπολογισμό στοιχίζουν γύρω στο 6% των δαπανών του κράτους. Σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη, που η κακοδιαχείριση είναι πιο ορατή. Απλά προβάλλανε ένα φθαρμένο σύστημα, το οποίο, ναι, συμφωνώ εν μέρη. Δήμαρχοι με στρατό προσλήψεων, με μισθοφόρους, αυτό το γνωρίζω. Με δημοτικές επιχειρήσεις ατελείωτες. Οι οποίες όμως αν λειτουργούσαν ουσιαστικά θα παρήκανε υπηρεσίες στο δημότη. Μα δεν λειτουργούσαν. Οι περισσότερες ήταν υδροκέφαλες. Δυστυχώς αυτό δεν έχει να κάνει όμως με τον όρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όχι, συμφωνώ μαζί σας. Δεν έχει να κάνει. Έχει με τον όρο διαχείρισης. Εγώ όταν αύριο ο Θοδωρής ο Τερζής θα είναι δήμαρχος στο Πέραμα, γιατί θα είναι, και η νέα δημοτική κίνηση είναι οι άνθρωποι νέα πορεία. Θα κατορθώσουν να κάνουν το ακατόρθωτο, θα το κάνουν γιατί πιστεύουμε στον εαυτό μας. Το σίγουρο είναι ότι δεν θα κοιτάξει και δεν θα κοιτάξουμε απλά να έχουμε μια δημοτική επιχείρηση για να γίνεται το παζάρι, σε ψηφίζω, με ψηφίζεις, έλα να μείνουμε μαζί 4-5 χρόνια και συνέχεια να αλλάξουμε και πάλι ρεπερτόριο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έχει σχέση το ποιος ασκεί η διοίκηση. Και δυστυχώς ασκήσαν διοίκηση άνθρωποι οι οποίοι ήταν μέσα στο σύστημα, βοηθήσανε το σύστημα, φουσκώσανε τα δύο μεγάλα κόμματα της διαπλοκής, τα δύο μεγάλα κόμματα που φέραν την Ελλάδα σε αυτή την κατάσταση που είναι σήμερα. Άρα λοιπόν εμείς λέμε stop. Ως εδώ και μην παρέχει. Είμαστε μικροί, δεν έχουμε δυνάμεις, έχουμε κάτι που δεν έχουν όμως αυτοί. Όπως? Πιστεύουμε στον εαυτό μας, πιστεύουμε ότι έχουμε αυτό το λεγόμενο καθαρά χέρια, ουσιαστικά καθαρά χέρια, καθαρό μυαλό, δύναμη και αποφασιστικότητα. Εμείς πάμε χωρίς τσέπες στους Δήμους. Και όχι μόνο εμείς, και πολλοί άλλοι συνάδελφοι σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η ανατροπή θα έρθει όμως όταν αποφασίσει ο δημότης του Σπεράματος, ο δημότης της Νίκαιας, ο δημότης του Πειραιά να πει ότι stop. Αλλάζω σελίδα. Αν ο κόσμος δεν αποφασίσει, αγαπητέ κύριε συνάδελφε, κύριε Οικονομίδη, να πάρει τις τύχες στα χέρια του, δεν θα γίνει τίποτα. Και εγώ μπορώ να σας πω, ας πούμε, ότι το πρόγραμμα του συνδυασμού μας Νέοι Άνθρωποι, Νέα Πορεία είναι εκπληκτικό. Άντε να το περάσουμε. Το κουβεντιάζαμε και προηγουμένως. Άντε να το περάσουμε. Αν ο κόσμος όμως δεν ανοίξει τα αυτιά του, αν δεν καταλάβει ότι εδώ εμείς δεν είμαστε όπως τους υπόλοιπους. Δεν είμαστε άνθρωποι που έχουμε ασχοληθεί με τον Δήμο, ας πούμε, Περάματος. Δεν έχουμε ασχοληθεί με την εξουσία. Δεν έχουμε πάρει αποφάσεις για την πόλη. Συμμετέχουμε στα πεπραγμένα της πόλης. Γνωρίζουμε τα προβλήματα της πόλης. Και το ευτράπελο είναι ότι δυστυχώς άνθρωποι οι οποίοι καταστρέψαν και φέρανε και την πόλη μου, αλλά και τις πόλεις. Γενικότερα. Σε ολόκληρη την Ελλάδα έρχονται και πάλι ως μεσσίες. Οι μεσσίες πεθάνανε, κύριε συνάδελφε. Δεν υπάρχουν μεσσίες. Ο μεσσίας του ελληνικού λαού είναι ο ίδιος ο ελληνικός λαός. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Αν δεν αποφασίσουν οι φίλοι μας από το Πέραμα, από την Καστοριά, από τη Σάμο που είναι και η καταγωγή μου, να αλλάξουν σελίδια οι ίδιοι, εμείς όσο και να φωνάξουμε, όσο και να μπούμε στα σπίτια, όσο και να πούμε την αλήθεια μας, δεν θα γίνει τίποτα. Άρα λοιπόν, αν και τη δεύτερη Κυριακή των εκλογών, το βράδυ, δεν ανοίξουν οι κάλπες και δεν υπάρχει ηχηρότατο μήνυμα ενάντια σε όλους αυτούς που μας φέραν σε αυτή την κατάσταση, δεν θα αλλάξει τίποτα. Και τότε δεν θα φταίει ούτε ο Θοδωρής ο Τερζής ως υποψήφιος δήμαρχος, ούτε ο Γιώργος ο Πατμίου, ο Κατακουζούνος ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Θα φταίει ο άνθρωπος που θα πάει στην κάλπη και θα έχει ξαναπιστεί από αυτόν ο οποίος τον πρόδωσε. Και θα σας πω ένα παράδειγμα.
Στο πέραμα δεν χρειάζεται. Σας είπα ονόματα, εγώ δεν θα πω ονόματα. Εμάς, κύριος αντίπαλός μας είναι τα προβλήματα. Υπάρχουν ορισμένοι όμως, οι οποίοι ξεχνάνε ότι αναλάβανε το χρέος του Δήμου στα 11 εκατομμύρια, το παραδώσαν στα 36 εκατομμύρια. Ξεχνάνε ότι ανέλαβαν μια δημοτική επιχείρηση 17 εργαζομένων και έκλεισε η τετραετία τους με 200 εργαζόμενους, τους οποίους επί μήνες τους είχαν απλήρωτους και οι οποίοι αργότερα τους πετάξαν και στο δρόμο και ξαναέρχονται σήμερα στο πέραμα και ζητάνε την ψήφο του περαμαϊκού λαού. Άρα λοιπόν έρχεστε σε αυτό που είπα προηγουμένως, ότι μερικοί κάναν κακή διαχείριση των δυνατοτήτων που ενδεχομένως τους παρήχε το κεντρικό κράτος, τους παρήχε ο νόμος ή οτιδήποτε άλλο. Έχουμε και άλλα ηχηρά παραδείγματα, πολύ πιο ηχηρά και πολύ πιο δυνατά από αυτό του περάματος. Ξέρετε ότι υπήρχαν δήμαρχοι οι οποίοι κατηγορήθηκαν για βαλίτσες, κατηγορήθηκαν για 1002 πράγματα. Αποδείξεις έχουμε. Αποδείξεις δεν έχουμε. Αυτό επειδή το ακούω πολύ. Αλλά να σας πω κάτι. Το αποδείξεις έχουμε, το ακούω πολύ και είναι τελείως ευτράπελο για την εποχή όταν μας. παραπέμπονται κάποιοι άνθρωποι στη δικαιοσύνη, αν μη τι άλλο, παραπέμπονται με αποχρώσεις ενδείξεις, όπως λέει και ο νόμος, και δεν παραπέμπονται, εν πάση περιπτώσει, επειδή έτσι μου κάπνισε εμένα να το πω εδώ ή επειδή το λέτε εσείς. Επειδή ακούω πολλούς τελευταία και λένε, κύριε, τι λέτε, ναι. Έχετε κάποια απόδειξη, έχετε κάποιο ντοκουμέντο στον εισαγγελέα. Και ξέρετε ποιοι το λένε? Αυτοί που είναι μέσα στο σύστημα. Αυτοί που βάλαν τους δικούς τους να κάνουν τη δουλειά για αυτούς. Δυστυχώς. Αυτά τα είδαμε και στην κεντρική κυβέρνηση και στην κεντρική εξουσία και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κύριε Οικονομίδη, το θέμα είναι το αύριο. Το θέμα και είναι... το αύριο δεν περιμένει. Ακριβώς. Και επειδή δεν περιμένει το αύριο, εγώ σε όσους φίλους μας βλέπουν αυτή τη στιγμή και πολύ περισσότερο στον περαμαϊκό λαό λέω το αυτονόητο. Εμείς ο συνδυασμός και ο Θοδωρής ο Τερζής είναι οι άνθρωποι, η νέα πορεία για την πόλη του Περάματος δεν τάζει τίποτα. Τάζει όμως το αυτονόητο. Εμείς αυτό που αισιοδοξούμε είναι να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του περαμαϊκού λαού. Αυτή θα είναι μεγαλύτερη τιμή που θα αισθανθούμε εμείς και ως υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι και ο υποψήφιος δήμαρχός μας. Εμείς αυτή την τιμή δεν θα την προδώσουμε. Όπως σας κοιτάω στα μάτια και κοιτάω και τους φίλους αυτή τη στιγμή, αυτό θα κάνουμε και μετά από 5 χρόνια όταν θα ξαναμπούμε, θα ξαναβάλουμε το πρόγραμμά μας και θα ζητήσουμε ο περαμαϊκός λαός να μας επανεκλέξει. Το θέμα είναι καθαρά στο χέρι του κάθε συμπολίτη μου στο πέραμα. Να αποφασίσει, να πει stop σε όλους αυτούς που οδήγησαν το Δήμο Περάματος σήμερα στα 62 ίσως και 63 εκατομμύρια έλλειμμα. Ένας Δήμος που νομίζω η τακτική επιχορήγηση είναι γύρω στις 400.000 το μήνα και υποχρεωνόμαστε να δίνουμε 280 χιλιάρικα σε τόκους και τοκοχρεωλήσια. Άρα πλέον του μισού. Κοιτάξτε να σας πω, ο Δήμος Περάματος στην ουσία αυτή τη στιγμή είναι στον αυτόματο πιλότο. Δυστυχώς. Και το λέω όχι με χαρά. Ίσα-ίσα, εγώ θλίβομαι. Εγώ θα ήθελα να πάω στις δημοτικές εκλογές και το πέραμα να ήταν πραγματικά σε μια άλλη θέση. Εγώ ήθελα π.χ. ένα κολυμβητήριο το οποίο ξεκίνησε το 1990, σημειώστε την ημερομηνία και έχουμε φτάσει το 2014. Έχουν διοχετευτεί χιλιάδες ευρώ και δεν λειτουργεί. 24 χρόνια ένα έργο που ήταν έργο πνοής για την πόλη του Περάματος. Και δεν λειτουργεί. Ο λόγος που δεν λειτουργεί? Τώρα έχω την εντύπωση ότι ο λόγος που δεν λειτουργεί έχει να κάνει καθαρά με σχέση με το πώς αντιμετωπίζει ο εκάστοτε δήμαρχος ένα τέτοιο έργο πνοής. Όταν ξεκινάει ένα έργο το 1990, σταματάει η χρηματοδότηση. Έρχεται μια χρηματοδότηση από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Το αναλαμβάνει ο επόμενος αργότερα, μετά από πολλά χρόνια και το τελειώνει. Κάνει εγγένεια. Το λειτουργεί για ελάχιστο καιρό. Το κλείνει. Αναλαμβάνει ο επόμενος δήμαρχος. Ξανακάνει εγγένεια και το ξανακλίνει και σήμερα μετά από 24 χρόνια δεν λειτουργεί. Να σας πω και το πιο ωραίο. Έχουμε το Μουσείο Ναυπηγικής Τέχνης. Ένα κόσμημα για την πόλη. Κόσμημα. Το οποίο θα μπορούσε να αποτελέσει πολιτισμικό φάρο ολόκληρης της ευρύτερης περιφέρειας του Πειραιά και όχι μόνο της Αττικής, ίσως και όλης της Ελλάδας. Το πέραμα είναι η πόλη της ναυτοσύνης.
Έχουμε τέτοιες ιστορικές καταβολές και έχουμε τόσο σημαντική ιστορία ως πόλη και αντί να την εκμεταλλευτούμε, την έχουμε αφήσει στα σικτάρια, το ξαναείπα. Μιλάμε για ανεργία. Στο δυτικό άκρο, δεν ξέρω, γνωρίζετε πολύ καλά την πόλη, το δημοτικό κατάστημα, το οποίο λειτουργεί σαν αναψυκτήριο. Η πλάση του Περάματος. Το Δημοτικό Θέατρο Μίκης Θεοδωράκης. Το Κολυμβητήριο. Και το Μουσείο Ναυπηγής Τέχνης, ξέρετε αν ως τρίγωνο, ξέρετε πόσες θέσεις εργασίας θα μπορούσαν να είχαν δημιουργηθεί. Ξέρετε πόσος κόσμος άνεργος θα μπορούσε να ζει μόνο από τη λειτουργία αυτού του κομματιού. Ξέρετε πόσα μαγαζιά θα μπορούσαν να είχαν δημιουργηθεί. Ξέρετε ότι πάνω από 10 σχολεία την ημέρα θα μπορούσαν να επισκεφθούν από όλο το λεκανοπέδιο, το Μουσείο Ναυπηγικής Τέχνης. Να μάθουν για την ιστορία του Περάματος. Να μάθουν για την ιστορία της ναυπηγικής στην πόλη μας. Γιατί. Οι δικαιολογίες που δόθηκαν όλα αυτά τα χρόνια ήταν με το γνωστές. Δεν υπάρχουν κονδύλια, δεν επαρκούν οι πόροι. Δεν θέλω να μπω σε αυτό το δίπτυχο. Εξάλλου είναι άνθρωποι οι οποίοι τελειώνουν στο πέραμα. Ναι, αλλά πρέπει ο κόσμος να ξέρει τι φταίει. Ή τουλάχιστον τι φταίει. Ο κόσμος γνωρίζει τι φταίει. Δυστυχώς όμως καμία φορά είναι ιστορικό. Η Ελλάδα γι' αυτό δεν μπορεί να πάει μπροστά. Όταν έχω το παιδί μου και δεν έχει δουλειά και έρθει ο Οικονομίδης, ο Οικονομίδης υποψήφιος δήμαρχος, και μου πετάξει ένα κομμάτι ψωμί ή μου δώσει μια θέση εργασίας, όποιος και να είναι ο Οικονομίδης, εγώ θα πάω να τον ψηφίσω. Σήμερα όμως αυτό δεν μπορεί να γίνει πια. Αυτό γινότανε χρόνια. Η σχέση διαπλοκής, εκεί ήταν η διαπλοκή. Ακριβώς. Εκεί ήταν η μεγάλη διαπλοκή. Ότι βολευόμασταν όλοι δηλαδή. Βάσο περιπτώσει, έχω την εντύπωση. εντύπωση. Πολύ. Να σας πω κάτι. Έχω την εντύπωση ότι δεν υπάρχουν πια δυνατότητες. Εγώ με την ευκαιρία αυτή, λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να πω ότι σήμερα, αυτή τη στιγμή, ο Δήμος Περάματος είναι ο δεύτερος υπερχρεωμένος δήμος σε όλη την Ελλάδα, σύμφωνα με το παρατηρητήριο. Αυτή τη στιγμή κινδυνεύουν μετά τις δημοτικές εκλογές να βρεθούν στον δρόμο, δυστυχώς μόνιμοι υπάλληλοι, άνθρωποι που δεν φταίνε σε τίποτα. Καλούνται και πάλι οι εργαζόμενοι του Δήμου Περάματος να πληρώσουν το μάρμαρο. Και επειδή εγώ ως εργαζόμενος του Δήμου Περάματος για πολλά χρόνια καταλαβαίνω τον πόνο όλων αυτών των ανθρώπων οι οποίοι έχουν χτίσει τη ζωή τους να βρεθούν στον δρόμο. Γιατί κάποιοι αποφάσισαν να υπερδανιστούν, κάποιοι αποφάσισαν να κάνουν μεγαλεπίβολα σχέδια και όνειρα και υποτίθεται δράσεις στο πέραμα, χωρίς στην ουσία να έχουν όραμα και στόχο τον ίδιο τον περαμαϊκό λαό. Ναι, αλλά πέστε μου ένα πράγμα, κύριε Κατακούζινε. Τι γίνανε αυτά τα χρήματα του υπερδανισμού? Εδώ, κύριε Οικονομίδη, εγώ δεν μπορώ να έχω. Δεν μπορώ να έχω θέση. Όχι επειδή δεν ξέρω ή δεν θέλω να πω. Είναι αυτό που είπατε. Όποιος έχει στοιχεία στον εισαγγελέα. Το μήνυμα όμως που ο Θοδωρής ο Τερζής και οι νέοι άνθρωποι, η νέα πορεία στέλνουν στον περαμαϊκό λαό είναι ένα. Διαφάνεια παντού. Για όλους και για όλα. Αλλά πρέπει πρώτα να κάνουμε την ανατροπή και στη συνέχεια να φέρουμε πραγματικά το πέραμα εκεί που του αξίζει. Ο περαμαϊκός λαός δεν είναι ο λαός της δεύτερης ή της τρίτης κατανομής, έτσι όπως τον έχουν καταντήσει. Έχει αξιοπρέπεια, έχει ήθος, έχει φιλότιμο, παλεύει καθημερινά για να πάει ένα κομμάτι ψωμί στο σπίτι. Δυστυχώς του στερήσαν τα όνειρα, του στερήσαν το δικαίωμα στη δουλειά. Αυτή τη στιγμή η ναυπηγοεπισκευή πραγματικά έχει φτάσει γύρω στο 82 με 83% ανεργία. Οι νέοι άνθρωποι στο πέραμα, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό δεν έχουν δουλειά. Καλά, δεν συζητάμε και τις γυναίκες του περάματος. Μια απαξία της πόλης η οποία συνεχίζεται για πάρα πολλά χρόνια και δυστυχώς κάποιοι οι οποίοι σφυρίζουν αδιάφορα και ξαναχτυπούν την πόρτα και έχουν το θράσος να ξαναζητάνε είτε την επανεκλογή τους είτε την προτίμηση του περαμαϊκού λαού. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα και έχω την εντύπωση ότι ο κόσμος το ξέρει. Με ψέματα δεν μπορείς να χτίσεις πια τίποτα. Αυτό θέλω να κρατήσουμε σαν επίλογο της συζήτησής μας,
ότι με ψέματα πραγματικά δεν μπορείς να χτίσεις τίποτα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας κάνατε την τιμή και είχαμε τη χαρά να σας φιλοξενήσουμε, αγαπητέ συνάδελφε, μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σήμερα θα πω ότι θα μας δοθεί η ευκαιρία, ο αγώνας θα είναι μακρύς και έχουμε χρόνο. Θα μας ξαναδοθεί αλλά η και ευκαιρία. ο Θοδωρής ο Τερζής είναι στη και διάθεσή βέβαια σας, ο υποψήφιος δήμαρχος του συνδυασμού ο οποίος είναι νέος άνθρωπος, αγαπάει την πόλη του, έχει μπει μπροστά σε πολλά θέματα για την πόλη του, ιδίως στον αθλητισμό. Αξίζει σε τέτοιους ανθρώπους να πάνε μπροστά και έχω την εντύπωση ότι αυτή τη φορά ο κόσμος θα κάνει αυτό που πρέπει. Γιατί αν δεν το κάνει, τότε ας καθίσουμε στους καναπέδες και ας περιμένουμε να έρθουν να μας πάρουν και να μας πετάξουν στον Κεάδα από τον καναπέ. Εγώ προσωπικά μπορεί να πέσω στον Κεάδα, αλλά θα πέσω όρθιος. Έτσι όπως πρέπει. Αυτό ήταν λοιπόν, φίλες και φίλοι. Διάλειμμα για λίγα λεπτά και σε λίγο και πάλι μαζί.